Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Αργύρη τον Ραμνάλη που βοήθησε τον αδερφό μου, του έδειξε το τραύμα, το περιφέρει, διάψογα και μπόρεσε και συνέχισε και θερμάτισε στον αγώνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Αργύρη. Γεια σου. Αργύρη. Έλα, αγόρι μου, γιατί δεν το. Πρώτη σου φορά. Πρώτη τα καταφέρνω. Δεύτερη. Τέλεια. Μια χαρά. Χαίρομαι. Είπε αύριο. Έλα, δεν έχεις ανάγκη, νέο παιδί είσαι. Λοιπόν, Αργύρη, είσαι το νόημα του ορειβάτη. Άφησες τον αγώνα, συμπαραστάθηκες στο συνοδοιπόρο σου. Αυτό είναι ο αθλητισμός και το νόημα του βουνού. Είσαι άξιος, συγχαρητήριο για μένα, σου αξίζει το βραβείο. Από μένα, με αγάπη. Να πω μια ιστορία. Τρέχω 10 χρόνια, έχω πάντα μαζί μου ένα επίδεσμο. Δεν το χρειάστηκα ποτέ. Μισή ώρα μετά τον Γιώργο,